Ναι. Ξυπνάς το πρωί. Ξυπνάς το πρωί. Τι πρέπει να διορθώσουμε το πρωί? Την ενέργεια του οργανισμού. Ποιος την κάνει? Το σηκώτη. Άμα λοιπόν δεν ενισχύσουμε το σηκώτη, με τίποτα. Υπάρχει λοιπόν, φέρε την ισχυρή φόρμουλα B. Αυτό πότε το παίρνει, το πρωί ή βράδυ? Αυτό το παίρνεις 2 το βράδυ. 9 η ώρα, θα, μόλις φτάσει 9 η ώρα, θα πάρεις 2 αυτά, το μαγνήσιο. Και θα κοιμηθείς βαθιά και ωραία και θα ξυπνήσεις το πρωί άλλος άνθρωπος. Το μαγνήσιο υπησέρχεται σε 350 ένζημα. Οι λειτουργίες του οργανισμού γίνονται με ένζημα. Τα ένζημα είναι αυτά που δραστηριοποιούν όλα τα φάρμακα που δίνουν για να μην πεθάνει ο κόσμος, λέγονται αναστολής, το οποίο χρειάζονται, αλλά όχι ότι είναι η πραγματική θεραπεία. Η πραγματική θεραπεία είναι εδώ. Βεβαίως και να πάρουμε αναστολής, γιατί αυτά μας δημιουργούν προβλήματα. Αλλά εάν δεν πάρουμε και αυτά, δεν πρόκειται να στρώσει ο οργανισμός στον αιώνα τον άπαντο αμήν. Το μαγνήσιο λοιπόν, εκτός ότι χαλαρώνει, κοιμάται, υπησέρχεται σε 350 ένζημα. Πάει. Το πρωί λοιπόν πρέπει να τρώμε αληθινές τροφές. Τα τός και αυτά είναι σαχλαμάρες. Όταν λέμε σαχλαμάρες, τι σημαίνει αληθινές? Αληθινές τροφές είναι η ξηρή καρπή, είναι τα φρούτα, είναι οι σαλάτες, είναι αυτά το πρωί. Και παίρνεις και μία ισχυρή φόρμουλα B, αυτή εδώ, η οποία τι είναι? Η εταιρεία μου δεν είναι σαν τις άλλες καμία. Γιατί? Διότι έχει ενεργοποιημένες μορφές. Η B2, η ριβοφλαβίνη, είναι φωσφορική, έχει βάλει και φωσφόρο. Οπότε λοιπόν αμέσως νιώθεις τη διαφορά. Τρως και το φαγητό και τέτοιο και πετάς και φτιάχνεις ένα σηκώτη καινούριο. Όταν λέμε καινούριο. Δεύτερον, ποιος έχει καλό νευρικό σύστημα? Ποιος έχει? Κανείς. Αυτό λοιπόν σου στηρίζει το νευρικό σύστημα. Δεν γίνεται να μην το πάρεις. Εσύ λοιπόν που είσαι νέα δεν χρειάζεται να πάρεις 3, με 1 είσαι μια χαρά. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε.